λοιπόν για το συνέδριο που γίνεται σήμερα και αύριο στην έγκριση της Ελληνικής Προεδρίας για την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και ουσιαστικά είναι ένα φόρουμ διαλόγου ανάμεσα στους φορείς οι οποίοι έχουν λόγο στην ανάπτυξη και στην καινοτομία και περιμένουμε τα συμπεράσματα για να μπορέσουμε να δούμε και στην χώρα μας τι θα μπορούσαμε από αυτά να χρησιμοποιήσουμε στη φάση που βρισκόμαστε σήμερα και που έχει να κάνει με το πώς θα οργανώσουμε και πώς θα υλοποιήσουμε την καινούργια, την καινούργια χρηματοδότηση για τα διαρθρωτικά ταμεία. Θα μας πείτε γιατί το Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης εμπλέκεται στην διοργάνωση του συνεδρίου. Το Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης έχει μία μακρά παράδοση ως οργανισμός σε πράγματα που σχετίζονται με την θεματική του σημερινού συνεδρίου. Μία πολύχρονη παράδοση έχει να κάνει με θέματα μεταφοράς τεχνολογίας, με θέματα καινοτομίας, με θέματα επιχειρηματικότητας, με θέματα χρηματοδότησης, που έρχεται από το ρόλο που καλείται να παίξει και στο Enterprise Europe Network, αλλά και ως National Contact Point σε προγράμματα πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Από την άλλη μεριά, τα τελευταία χρόνια, το Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης έχει αναλάβει τη συλλογή στοιχείων για την έρευνα, την ανάπτυξη και την καινοτομία και έτσι έχει συλλέξει στοιχεία και έχει μια πάρα πολύ καλή εικόνα για τους πόρους αυτή τη στιγμή που η χώρα θα χρησιμοποιήσει στην επόμενη προγραμματική περίοδο για να πετύχει τους στόχους ανάπτυξης και ενσωμάτωσης καινοτομίας. Επίσης, το ΕΚΤ είναι ένας οργανισμός ο οποίος ασχολείται με τη γνώση. Ασχολείται με την γνώση, συλλέγει τη γνώση που παράγεται από την επιστημονική και ακαδημαϊκή κοινότητα της χώρας, τη διαθέτει σε αυτούς που την χρησιμοποιούν και κατ' επέκταση είναι, ας το πούμε έτσι, ο κεντρικός φορέας σε αυτό που θα έλεγε κανείς οργάνωση και διαχείριση και διάθεση της παραγόμενης από την ελληνική κοινότητα γνώση. Τα ερευνητικά κέντρα είναι ένας θεσμός που στην Ελλάδα έχει να δώσει πράγματα και όχι μόνο τα ερευνητικά κέντρα και τα πανεπιστήμια θα έβαζα στην ίδια κατηγορία. Στην Ελλάδα έχουμε ένα παράδοξο, ουσιαστικά έχουμε μια επιστημονική κοινότητα η οποία διακρίνεται. Διακρίνεται με τις δημοσιεύσεις της, διακρίνεται με την ανταγωνιστικότητα με την οποία διεκδικεί και παίρνει χρήματα από ερευνητικά προγράμματα, διακρίνεται ακόμη και σε ποιοτικούς δείκτες, δηλαδή δημοσιεύσεις και αναφορές σε δημοσιεύσεις, η ικανότητά της να μπαίνει μέσα σε κοινοπραξίες μεγάλων έργων. Από την άλλη μεριά όμως, το κομμάτι της εφαρμογής αυτών των αποτελεσμάτων στην πραγματική οικονομία, στην επιχειρηματικότητα, υστερεί. Σε αυτό λοιπόν το θέμα θεωρώ ότι και τα ίδια πανεπιστήμια και τα ερευνητικά κέντρα και με διαμεσολαβητικούς φορείς όπως αυτόν του Εθνικού Κέντρου Τεκμηρίωσης μπορεί να γεφυρωθεί καλύτερα αυτό το, ας το πούμε έτσι, μικρό χάσμα που δημιουργείται. Δηλαδή να έχουμε ένα καλύτερο πέρασμα της επιστημονικής παραγωγής, της ελληνικής επιστημονικής παραγωγής στην επιχειρηματική δραστηριότητα. Θα κάνω μια ερώτηση ακόμα. Πώς μπορούν να κωδικοποιηθούν πρακτικά από το Κέντρο Τεκμηρίωσης τα συμπεράσματα του WIRE 2014, ώστε να αποτελέσουμε, ας το πούμε, έναν οδηγό για τις ελληνικές περιφέρειες, ώστε να αξιοποιήσουν στο μέγιστο όλες τις πολιτικές που βρίσκονται σε εξέλιξη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τα συμπεράσματα, γενικά έχουμε την αρχή ότι δεν κάνουμε συνέδρια απλώς και μόνο για να δημιουργήσουμε ένα φόρουμ γύρω από τα θέματα. Τα συνέδρια σχετίζονται με την δραστηριότητά μας και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η υπολοιπόμενη αξία, δηλαδή ουσιαστικά αυτό που θα παραχθεί, πώς θα μπορέσει να μπει σε εφαρμογή. Κατά συνέπεια, ειδικά για το σημερινό συνέδριο και το αυριανό συνέδριο και τα συμπεράσματά τους, επειδή όπως είπαμε το timing μας βοηθάει, δηλαδή τώρα ξεκινάνε να σχεδιάζονται τα περιφερειακά προγράμματα, σκοπεύουμε πρώτον τα συμπεράσματα να μην είναι απλώς κάποια πρακτικά, αλλά να είναι κάποιοι οδηγοί το πώς θα μπορούσαμε να πετύχουμε χρηματοδότηση ή ποια παραδείγματα ή κάποια πολύ σημαντικά cases τα οποία θα μπορούσαν να αποτελέσουν ένα παράδειγμα πάνω στο οποίο θα μπορούσε να προκληθεί ένα ενδιαφέρον σε περιφερειακό επίπεδο,
αλλά και τα ίδια τα στοιχεία τα οποία συγκεντρώνει το ΕΚΤ υπό μορφή δικτών, έχουμε σκοπό να τα στείλουμε στις περιφέρειες. Επομένως, οι δείκτες που έχει αυτή τη στιγμή το ΕΚΤ διαμορφώσει μέσα από τη συλλογή των στοιχείων που κάνει, νομίζω ότι είναι μια καλή βάση, δεν είναι η μόνη, αλλά είναι μια πάρα πολύ καλή βάση στη φάση που βρισκόμαστε για να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε περαιτέρω το μέλλον της ανάπτυξης της περιφερειακής.